Αυτό έχει φλάστο και κουτσουμπούρα. Άντε να δούμε εμάς πώς θα σχολιάσουμε. Καλά θα φώναξα και σηκώθηκα. Από εδώ πώς θα περάσω? Ό,τι πήρες πήρες. Μια κουκιά δεν μ' άφησες να βάλω στο στόμα μου σήμερα. Όλη ώρα τις φωτογραφίες. Για όνομα. Βίντεο αυτά είναι όμως σταγιωτική οργάνωση. Και παρακαλώ να στο πετάξω μέσα. Δηλαδή μπορεί να πάω καρπουζάκι και να πάω 2 πακέτα γαλετάκι. Όχι, 2 ώρες. Γεια σου ρε Γιάκαρη. Ωραία, πώς και ευχαριστώ καλά. Όσοι δεν με πενισέτε. Γεια σου. Δεν τα μενάμε, πώς είπες. Το είδες σε στάδιο σύντομα,